να το κάναμε, το κάνανε εδώ, για να πω ότι η επιλογή των φωτογραφιών δεν έγινε τυχαία. Ορίστηκαν κάποια κριτήρια και μια επιτροπή, γιατί μπορεί κάποιος να αναρωτηθεί. Γιατί κάποιος έχει μία, άλλος έχει τρεις, γιατί δεν είναι δεν ξέρω τι. Έγινε με πολύ προσοχή και με δικαιοσύνη. Πιστεύω ότι το αποτέλεσμα σας δικαιώνει, μας δικαιώνει. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία στιγμή αυτή του φεστιβάλ και παραμένει, αφού η έκθεση παραμένει στη διάθεση όλων μας και των επισκεπτών και στον οικισμό της χώρας και της Ανομεράς. Έχουμε μια πανέμορφη χώρα. Αναδείχθηκε και από τις φωτογραφίες σας πάρα πολύ και βεβαίως έχουμε μια καταπληκτική Ανομερά, τα διαφυλάττουμε αυτά τα δύο σημεία όσο μπορούμε. Η τέχνη παρεμβαίνει με τον τρόπο της και εσείς απόψε καταθέσατε τις ανησυχίες σας, είπατε αυτά που σας προβληματίζουν. Ας τα λάβουμε εμείς που ασχολούμαστε με την πολιτική λίγο υπόψη, γιατί νομίζω οφείλουμε πολλά στο νησί μας και ειδικά σε αυτά τα σημεία που σήμερα σε αυτά αναφερόμαστε. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή. Ήταν από τις πολύ ωραίες στιγμές του φεστιβάλ. Κάνουμε 2 ανοιχτές εκθέσεις φέτος. Η μια είναι η δική σας, η άλλη είναι της Λιδίας της Βενιέρη με το αφιέρωμα που έχει κάνει στον Διόνυσο, που είναι στον εξωτερικό χώρο του Αρχαιολογικού Μουσείου. Νομίζω ότι ήσαν ωραία αυτές οι 2 εκθέσεις στην όλη διοργάνωση, η οποία σιγά σιγά βαίνει προς το τέλος της. Δεν έχω πολλά άλλα να πω, μόνο ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ και σαν ένα έμπρακτο ευχαριστώ, ένα μικρό δώρο από εμάς για να θυμάστε κι εσείς αυτή τη συμμετοχή. Σας ευχαριστούμε πολύ. Αλφαβητικά να αναφερόμαστε. Έχω τη λίστα Ήλια. Ναι. Να σας ευχαριστήσω και εγώ όλους. Ο καθένας και κάθε μια σας είστε μοναδικοί και αποδεικνύεται αυτό που πολύ συχνά έχω ξαναπεί και δημόσια, ότι ο μεγαλύτερος πλούτος της Μυκόνου είναι οι άνθρωποι της. Εμείς είμαστε εδώ να διαφυλάξουμε, όπως είπε σωστά και η Πρόεδρος, για να έκαμε από τη δική μας σκοπιά, το νησί, να γίνονται μικρότερες οι αλλαγές. Αν και ο κόσμος, αγαπητή Βιβί, τρέχει πάρα πολύ γρήγορα, όχι μονάχα στην Μύκονο. Ο χρόνος τρέχει παντού πάρα πολύ γρήγορα σε όλο τον κόσμο. Φυσικά, τα όμορφα πρέπει να τα κρατάμε και να τα κάνουμε ακόμη περισσότερα. Πρώτα εμείς που ασκούμε τη διοίκηση και μετά φυσικά και ο καθένας από το δικό του μετερίζει στη δικιά του γωνιά να την έχει περιποιημένη και όμορφη όπως θα θέλει να τη βρει και να την αφήσει στους επόμενους. Σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Γιώργο τον Καφετζή που είχε όλη αυτή τη σύνταξη. Ένα χειροκρότημα για να τα ακούσει μέχρι το φανάρι. Σας ευχαριστώ πολύ. Ήταν μια μοναδική στιγμή και μας αποδείξατε ότι μπορούμε να βασιζόμαστε ακόμη περισσότερο στις δυνάμεις μας σαν τοπική κοινωνία. Συνεχίζουμε. Ευχαριστώ. Να δώσουμε την πρώτη τσαντούλα. Ο Νίκος ο Αναστασίου, λόγω επαγγελματικών υποχρεώσεων, δεν είναι σήμερα μαζί μας. Η Πανωρέα Γαλατά όμως είναι. Ευχαριστούμε πολύ, Πανωρέα. Το βιβλίο σου το έχεις. Φροντίσαμε να είναι κάτι έκθεση που ίσως δεν έχεις. Μήπως δεν το έχεις, Πανωρέα. Εξαντλήθηκε, μήπως θα το εκδώσει ο Δήμος την επόμενη χρονιά. Λοιπόν, Σοφία Ζουγανέλη. Σοφία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο Θέμης ο Ιακωβάκης επίσης δεν έχει έρθει λόγω επαγγελματικών υποχρεώσεων. Σήμερα οι επαγγελματίες φωτογράφοι που τιμούν με την παρουσία τους στην έκθεση έχουν άλλες υποχρεώσεις. Δημήτρης Καλφάκης. Δημήτρη, ευχαριστούμε πολύ. Ανδρέας Μπέκας, βεβαίως. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Ανδρέα. Πραγματικά ήταν η ψυχή αυτής της διοργάνωσης. Σίγουρα με τον Γιώργο μαζί, αλλά η ξεκίνηση ιδέα από σένα, ο Γιώργος την αγκάλιασε. Να είστε καλά και τους δυο σας ευχαριστούμε πολύ. Γιασμίν Ορόσκο. Ευχαριστούμε, Γιασμίν, πολύ. Μαρία Ράμπια. Ευχαριστούμε, Μαρία, πολύ. Στεφανία Ρουκέρη. Ευχαριστούμε, Στεφανία, πάρα πολύ. Αλεξάνδρα Σταυροπούλου, η οποία
ταξίδεψε από την Αθήνα για να είναι σήμερα μαζί μας και την Δήμαρχε και την ευχαριστούμε διπλά γι' αυτό. Προσάρμοσα την επίσκεψή μου. Ωραία, πάντως ήρθες και για μας, οπότε αυτό είναι ιδιαίτερο. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τη Φούσκη βεβαίως. Και την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και η Βιβί Χανιώτη. The last but not the least. Βιβί, ευχαριστούμε. Η Βιβί, πρέπει να πω και εδώ δημόσια, ήταν μία από τις πολύ σημαντικές βοήθειες που είχαμε αυτό το καλοκαίρι στη διοργάνωση. Βιβί, σε ευχαριστώ και από εδώ, από καρδιάς, πραγματικά. Είχαμε ένα πολύ ωραίο ταξίδι διοργάνωσης με την Αντάστα, με τη Βιβί, με όλο τον κόσμο εδώ, το Διοικητικό Συμβούλιο, τους υπαλλήλους. Πιστεύω ότι φάνηκε η δουλειά που έχει γίνει. Αν δεν έχετε καταλάβει, ρωτήστε μας. Ξέρουμε πολύ καλά να σας πούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε, κύριε Δήμαρχε. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε όλους. Να πω κλείνοντας, αύριο έχουμε την τελευταία